Γιατί σου αρέσει να εργάζεσαι εσύ, Δεσποινό? Πάμε! Γιατί είναι μια εταιρεία που δεν επαναπαύεται ποτέ, συνεχώς εξελίσσεται μαζί της και εγώ. Γιατί ο υπευθυνός μας μοιράζεται τις επιτυχίες της ομάδας με όλους. Γιατί νιώθω ότι η γνώμη μου μετράει. Γιατί στη Σελεστίνο νιώθω δημιουργική. Γιατί έρχομαι και φεύγω πάντα με καλή διάθεση. Γιατί αναφερόμαστε σε ευρία γκάμα ηλικιών και αυτό με κάνει να μην βαριέμαι ποτέ στην εξυπηρέτηση. Γιατί νιώθω να είμαι με φίλους, όχι με συναδέλφους. Γιατί όταν κάποιος φέρνει σπιτικό κέικ, το μοιραζόμαστε όλοι. Γιατί το περιβάλλον είναι φιλικό, ανθρώπινο. Γιατί οι προϊστάμενοι είναι πάντα δίπλα μας. Γιατί εδώ μπορώ να είμαι ο εαυτός μου. Γιατί μας επικοινωνεί τους στόχους της και κάνει σαφές το όραμά της. Γιατί η εταιρεία είναι πάντα δίπλα στις ανάγκες μας. Γιατί τρέχουμε συνεχώς νέα project και κάθε μέρα είναι ξεχωριστή. Γιατί η εταιρεία εκτιμά και ανταμείβει τη δουλειά μας. Γιατί με πιστεύτηκε από την πρώτη στιγμή και μέχρι και σήμερα εξελίσσομαι δημιουργικά. Γιατί νιώθω ότι βρίσκομαι σε ένα πολύ οικείο περιβάλλον, με αποτέλεσμα αυτό να κάνει πολύ ευχάριστη την καθημερινότητά μου. Γιατί νιώθω πως δεν εγκλωβίζεται η δημιουργικότητά μου. Για την πρόκληση να δουλεύει στο νούμερο 1 e-shop γυναικείας μόδας στην Ελλάδα. Γιατί η επιτυχία μου είναι και η επιτυχία της ομάδας. Γιατί φροντίζουμε ο ένας τον άλλον. Γιατί έχω τη δυνατότητα να βάζω την προσωπική μου πινελιά στην εξυπηρέτηση χωρίς στερεότυπα. Γιατί ακριβώς αυτό εργάζομαι, δεν δουλεύω σε μια εταιρεία που παρέχει σεβασμό και στήριξη. Γιατί υπάρχει υποστήριξη όποτε τη χρειαστώ και αυτό εμπλουτίζει τις γνώσεις μου καθημερινά. Γιατί με την ομάδα δημιουργούμε με πάθος το αύριο της μόδας. Γιατί έχω συνεργάτες δίπλα μου που όποτε τους χρειαστώ με στηρίζουν. Γιατί προσφέρει ασφάλεια, συνέπεια και σταθερότητα. Γιατί είναι ένα σταθερό και θετικό περιβάλλον εργασίας που δίνει ευκαιρίες εξέλιξης και έτσι νιώθω και εγώ πως μπορώ να επιτύχω τους στόχους μου. Γιατί ενθαρρύνει την ανταλλαγή απόψεων για την εφαρμογή των καλύτερων δυνατών πρακτικών. Γιατί είναι ένα δημιουργικό εργασιακό περιβάλλον. Γιατί υπάρχει ομαδικότητα και άψογη συνεργασία.